Παιδιά, σήμερα με ένα καινούριο βίντεο θα σας δείξουμε την πλατεία στο χωριό μας. Εδώ είναι η σημαία μας. Δεν είμαστε ακόμα κάτω στην πλατεία, αλλά θα αρχίσουμε. Εδώ είναι το σκυλί μας η Κύρα, πανέμορφη. Εδώ ο μπαμπάς. Θες να πεις για μπαμπά? Γεια σας. Και εδώ πάμε κάτω στην πλατεία. Μπαμπά? Ναι, συνέχεια στην πλατεία. Ναι, στην πλατεία στην πλαγιά. Αυτό είναι το όνομα του χωριού. Και η πλαγιά είναι ένα πανέμορφο χωριό και ωραία είναι. Πολύ ωραία. Θα κατεβούμε κάτω στην μπασκέτα με τον μπαμπά. Σωστά? Σωστά. Και Τώρα τράβα το όταν θα φτάσουμε κάτω. Εντάξει. ναι. Συνέχεια από την πλατεία. Θα σας κάνω τώρα μάγκες ένα πώς και θα σας δείξω όταν κατεβούμε κάτω. Φτάσαμε στην πλατεία. Εδώ έχουμε κάποια ωραία σπίτια. Να περιμένουμε τον παπά. Τι γίνεται? Καλά, καλά. Και εδώ Κύρα, έλα εδώ. εδώ είναι ένα καφενείο που έχει πολύ ωραία φαγητά. Έχουν ωραία φαγητά. Εδώ είναι το diner που έχει. Έλα εδώ, Κύρα. Κύρα, έλα εδώ. Εδώ τώρα είναι πρωί, γι' αυτό Έλα εδώ. ακόμα έχουν και πρωινό. Κύρα. Τώρα, εδώ πάμε πιο κάτω. Εδώ είναι η εκκλησία μας. Πολύ όμορφη εκκλησία. Σας δείξω τα υπόλοιπα πράγματα που έχουν. Εδώ που είναι η εκκλησία μας, ήδη το έδειξα. Εδώ κάτω είναι η Γιώτα, δεν νομίζω ότι μπορεί να το δείτε τώρα, αλλά θα σας το δείξω. Αλλά κατάλαβα στο YouTube ήδη έχω 11 εγγραφές. Ευχαριστώ πάρα πολύ παιδιά μάγκες για τόσες εγγραφές. Εδώ είναι η Γιώτα. Εδώ έχουν ωραία φαγητά. Και πιο κάτω είναι η μπασκέτα κάπου. Αλλά μέντε να έρθω και στον μπαμπά. Μπα! Λες να πάμε και κάτω στην μπασκέτα? Και τώρα παιδιά θα πάμε στην μπασκέτα. Γιατί? Μάγκες, φτάσαμε στην μπασκέτα. Εδώ μπορεί να δείτε. Εδώ φτάσαμε. Πολύ ωραία. Αλλά πριν τελειώσω το βίντεο θέλω να σας δείξω λίγο κάτι. Εδώ δεν ξέρω αν μπορεί να δείτε τα βουνά, αλλά είναι πανέμορφα. Πάρα πολύ όμορφα είναι εδώ που έχουν τόσο ωραία όμορφα βουνά. Και εδώ είναι το σχολείο που καταστράφηκε παλιά. Και πριν τελειώσουμε το βίντεο θα σας δείξω. Εδώ είναι τα άγρια σκυλιά. Πάρα πολύ με αγαπάνε. Εδώ είναι τα σκυλιά, πολύ άγρια είναι αυτά. Πολύ άγρια. Εγώ πάω. Εδώ που να δείτε είναι πανάγρια. Και αυτά είναι όλα και αντίο.